Επιβαρημένο το περιβάλλον, κυρία Παναγιωτίδου, αυτές τις ημέρες στην Δυτική Μακεδονία. Έτσι είναι, κάθε χρόνο αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα αυτό. Η Διεύθυνση Περιβάλλοντος της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, όπως κάθε χρόνο έτσι και τώρα, προσπαθεί με δελτία τύπου και ενημερωτικό υλικό να ενημερώσει τους πολίτες σχετικά με τα μέτρα που πρέπει να λαμβάνουν, αφενός προκειμένου να μην ρυπαίνεται το περιβάλλον και αφετέρου προκειμένου να προστατεύονται από προβλήματα που δημιουργούνται στην υγεία όλων όταν παρατηρούνται στην ατμόσφαιρα υψηλές συγκεντρώσεις αιωρούμενων σωματιδίων. Κυρίως η ενημέρωση εστιάζεται στο ποια υλικά επιτρέπεται να καίμε στις κεντρικές εστίες θέρμανσης. Το πρόβλημα δημιουργείται και ειδικότερα στη δικιά μας την περιφερειακή ενότητα, επειδή πολλά νοικοκυριά επιλέγουν να καίνε υλικά που δεν απαγορεύουν, καύσιμα τα οποία δεν επιτρέπονται, όπως είναι ο λιγνίτης και ο ξυλίτης. Υπάρχει το παράδοξο ότι ναι, δεν απαγορεύεται η πώληση του λιγνίτη, αλλά την άλλη απαγορεύεται η καύση του στα σπίτια. Τις τελευταίες μέρες η σταθμή παρακολούθησης ατμοσφαιρικής ρύπανσης κατέρευσαν υψηλές συγκεντρώσεις αιωρούμενων σωματιδίων, αλλά και σε περιοχές όπου δεν έχουμε σταθμούς μέτρησης. Ήταν έντονο το φαινόμενο της θαλομύχλης, της έντονης οσμής και της μειωμένης ορατότητας. Αυτό που επιδιώκουμε μέσω της ενημερωτικής έτσι, εκστρατείας, αν θέλετε, είναι καταρχήν να γίνει γνωστό το πλαίσιο στους πολίτες σχετικά αφενός με τα επιτρεπόμενα καύσιμα, αφετέρου με τους ελέγχους που πρέπει να κάνει ο καθένας από εμάς στις εγκαταστάσεις θέρμανσης. Υπάρχει υποχρέωση να γίνεται συντήρηση των εγκαταστάσεων θέρμανσης τουλάχιστον μια φορά το χρόνο και φυσικά απαγορεύεται η καύση των πλαστικών, ελαστικών, χρησιμοποιημένων ορυκτέλων και απορριμμάτων. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι εκτός από την ιδιαίτερη προσοχή που πρέπει να δείχνουν ευπαθείς ομάδες κατά τις ημέρες που παρατηρούνται τα φαινόμενα αυτά σε έντονο βαθμό, όταν χρησιμοποιούνται κατάλληλα υλικά ή συστήματα ακατάλληλα, δεν προκύπτει μόνο επιβάρηση του περιβάλλοντος και επιβάρηση της υγείας των περίοικων, αλλά είναι πάρα πολύ επιβλαβές και για την υγεία του ίδιου του χρήστη, καθώς ρυπαίνεται το εσωτερικό περιβάλλον. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουμε και από την πλευρά της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας τουλάχιστον το φαινόμενο παρακολουθείται και όποτε υπάρξει ανάγκη να λάβουμε και άλλα μέτρα θα γίνει.